Υπάρχουν δύο πάρα πολύ βασικοί λόγοι που η Seiko διαφοροποιήθηκε από τις υπόλοιπες ελβετικές εταιρείες. Ο πρώτος λόγος ήταν ο σχεδιασμός τους. Στις αρχές του 1960 υπήρχε ένας άνθρωπος ο οποίος εκτόξευσε τη Seiko, ο οποίος ήταν ο επικεφαλής σχεδιασμού στο εργοστάσιο. Ο Τάρο Τανάκα συνειδητοποίησε ότι οι κάσες δείχνανε πολύ βαρετές και στρογγυλοποιημένες σε σχέση με τα ελβετικά ρολόγια. Οπότε εισήγαγε στη Seiko κάτι το οποίο ξέρουμε μέχρι και σήμερα ως το Grammar of Design. Ο δεύτερος λόγος ήταν το innovation των μηχανισμών της Seiko, η οποία επικεντρώθηκε μέσα στα ίδια της τα εργοστάσια να φτιάχνει τα γρανάζια, τις κάσες, τα dials, τα bracelets, όλα τα ανταλλακτικά μέσα στο ίδιο της το εργοστάσιο. Ακόμα και τα λιπαντικά δεν φτάνανε τα standards τα οποία ήδη θέλανε να πετύχουν, έτσι ώστε να διαφοροποιηθούν μέσα από την αποδοτικότητα των ρολογιών τους. Οι Ελβετοί, σε αντίθεση, επικεντρώθηκαν πάρα πολύ στο marketing και είχαν αναθέσει σε διάφορα εργοστάσια, στη Le Mans, στη Vauxhall, την κατασκευή των ανταλλακτικών τους. Αυτός ήταν ένας πάρα πολύ σημαντικός λόγος για την Seiko να εκδημοκρατήσει και την ορολογοποιία. Έχει φέρει πάρα πολύ καλούς μηχανισμούς, budget ρολόγια, τα οποία ένας άνθρωπος εκείνη την εποχή θα έπρεπε να πληρώσει τη δεκαπλάσια αξία για να έχει τις ίδιες λειτουργίες. Η Seiko, από φοβερούς χρονογράφους και φοβερό σχεδιασμό, έχει καταφέρει να μείνει στην ιστορία.